ξεκινήσουμε με την πρώτη γυμνασίου Κρεμαστής. Θα καλέσουμε, να πούμε ότι δίνουμε κάθε χρόνο 2 επένους. Ο ένας είναι από την Δημοτική Κοινότητα Παστίδας και ο άλλος από το σύλλογό μας. Θα καλέσουμε λοιπόν τον πρόεδρο της Δημοτικής Κοινότητας Παστίδας, τον κύριο Μοσχή Σταύρο, να απευθύνει χαιρετισμό και να μείνει και για τις βραβεύσεις. Καταρχήν θέλω να συγχαρώ το Σύλλογο Καμάρι για τις μεγάλες δραστηριότητες που υπάρχει. Τον πρόεδρό τους που πραγματικά αυτό που λέει τα εννοεί, ότι τα προβλήματα τα κοινωνικά πρέπει να δούμε τώρα όλοι μαζί, γιατί σε λίγο θα έχουμε πάρα πολλά σοβαρά προβλήματα. Η Δημοτική Κοινότητα έχει προβλήματα πολλά, είχαμε διαρρήξεις, είχαμε πάρα πολλά και όλοι μαζί θα συνενέσουμε για να σταματήσει αυτό το κακό στη Δημοτική Κοινότητα Παστίδας. Εγώ πραγματικά, οι άνθρωποι αυτοί του Συλλόγου Καμάρι είναι άξιοι συγχαρητηρίων, δουλεύουν 1 μήνα και φτιάχνουν όλα αυτά τα σκηνικά που έχουν φτιάξει, τα φτιάχνουν αυτοί, τους παρακολουθώ και τους ζητούσα πάντα αν χρειαζόταν κάτι. Ευτυχώς δεν χρειαζόταν οι άνθρωποι, ό,τι χρειάστηκε ήμουνα κοντά τους. Τους συγχαρώ και τους εύχομαι πάντα επιτυχίες. Θα ευχαριστήσω τους συμπολίτες μου που σήμερα που είναι εδώ και στηρίζουν αυτή τη μεγάλη ενέργεια και τη μεγάλη προσπάθεια του Καμάρι, και εύχομαι πάντα όλοι μαζί μπορούμε κάτι να κάνουμε για τον τόπο μας. Ευχαριστώ. Ο πρόεδρος θα παραμείνει εδώ για τις βραβεύσεις. Λοιπόν, να καλέσουμε την Περιφερειακή Σύμβουλο και υπεύθυνη του κοινωνικού τομέα, την κυρία Μουτάφη Δέσποινα, η οποία είναι πάντα αρρωγός στις προσπάθειές μας. Ένα χειροκρότημα, την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να απευθύνει και ένα χαιρετισμό που ξεκινήσουμε τις βραβεύσεις. Καλησπέρα και από μένα. Είναι η 7η χρονιά που όλοι μαζί σε μια κοινή προσπάθεια, εσείς, οι άνθρωποι, τα μέλη του Πολιτιστικού, το Προεδρείο, το Διοικητικό Συμβούλιο, μετά από την μεγάλη αυτή προσπάθεια βρίσκεται ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα και το αποτέλεσμα δεν είναι βέβαια μετρήσιμο, δεν μπορεί κανείς να το αποτιμήσει και να πει είναι μικρό, είναι μεγάλο, θεωρώ είναι τεράστιο. Είναι τεράστιο γιατί η διατήρηση των ηθών και των εθήμων μας είναι ο πολιτισμός μας, μαζί με άλλα πράγματα, μαζί με την κοινωνική αλληλεγγύη που θα πρέπει να έχουμε. Θεωρώ ότι η κοινωνική αλληλεγγύη αγκαλιάζει όλους τους ανθρώπους, ανεξαρτήτου χρώματος, θρησκείας κτλ. Όμως εμείς βεβαίως έχουμε κάποια ειδικά χαρακτηριστικά και θέλουμε και οπωσδήποτε χρέος μας είναι να τα κρατήσουμε όσον αφορά την θρησκεία μας, όσον αφορά την πατρίδα μας, όσον αφορά όλα αυτά τα οποία μας προσδιορίζουν ως Έλληνες. Αλλά απ' την άλλη δεν μπορώ να πω ότι κάθε άνθρωπος έχει δικαιώματα σε αυτή τη ζωή και το κάθε παιδί επίσης, όπου και αν γεννηθεί, εμείς ήμασταν τυχεροί και γεννηθήκαμε εδώ και απολαμβάνουμε όλα αυτά που απολαμβάνουμε. Εύχομαι να είστε πάντα γεροί. Εύχομαι να υπάρχει ομόνοια μεταξύ σας, μεταξύ μας, όλης της κοινωνίας. Το έχουμε περισσότερο ανάγκη από ό,τι το είχαμε έως και τώρα. Πρόγονοι μας πέρασαν πολέμους και τα κατάφεραν. Δεν χάσαμε τη γλώσσα μας, δεν χάσαμε τη θρησκεία μας, είμαστε εδώ. Αυτό που κάνετε είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Τα παιδιά μας μαθαίνουν τα ήθη, τα έθιμά μας, τον πολιτισμό μας, την κουλτούρα μας. Τα παιδιά μας θα είναι οι συνεχιστές οι δικοί σας. Και αυτό θα πρέπει πάντα να γίνεται, να υπάρχουν οι προπομποί και να υπάρχουν και αυτοί οι οποίοι έπονται. Τώρα, η Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου από την αρχή το γνωρίζετε, το γνωρίζουμε, ότι είμαστε δίπλα στο πλευρό σας, είμαστε δίπλα στο πλευρό κάθε καλής κίνησης που γίνεται στον τόπο μας. Εύχομαι πραγματικά χρόνια πολλά. Το φέρνουν οι περιστάσεις, να πούμε 2-3 λόγια παραπάνω, που λίγο μας προβληματίζουν και μας δυσκολεύουν. Όμως πάλι ξανά λέω ότι με την αγάπη, με την κοινωνική αλληλεγγύη μπορούμε να τα καταφέρουμε και είμαι βέβαιη ότι θα τα καταφέρουμε. Να είστε όλοι καλά, χρόνια πολλά
και καλή δύναμη σε όλους. Θα παραμείνει πάνω η κυρία Μουτάφη. Λοιπόν, ξεκινάμε με Α Γυμνασίου Κρεμαστής και θέλω δυνατό χειροκρότημα, γιατί αυτά τα παιδιά αξίζουν όλα τα λεφτά. Γιορδαμνή ζωή του Μιχαήλ, 18 και 11 13. Γιορδαμνή ζωή του Μιχαήλ. Εάν δεν είναι εδώ η ίδια ή κάποιος συγγενής, θα προχωρήσουμε. Κελόγλου και Φούς Μαρία, αγγελική του Μιχαήλ Στεφάνου, 18 και 12 13. Συνεχίζουμε. Κοσμάς Βασίλειος του Στέργου, 18 και 7 13. Μανολάκη αγγελική του Μιχαήλ, 19 και 11 13. Μαρτίδου Δέσποινα Τσαπίκα του Πέτρου, 19 και 5 13. Πάτας Αναστάσιος Ιορδάνης του Σάβα, 19 και 8 13. Πάτα Ευσταθία του Σάβα, 18 και 12 13. Σαββάκη Μελίνα του Σάβα, 18 και 11 13. Δυνατό χειροκρότημα είπαμε, έτσι μπράβο. Τζορτζής Παναγιώτης του Νικολάου, 19 και 5 13. Θα πω στο Ξάπιο να δω τον Ολυμπιακό, μαζί με τον Νίκο και τον Χρήστο. Α Πρώτου Γυμνασίου Ρόδου, Παπασάβα Εκατερίνη Μιχαλίτσα του Εμμανουήλ, 18 και 12 13. Πιο μεγάλα που Να ευχαριστήσουμε την κυρία Μουτάφη, να καλέσουμε τον κύριο Κυριακούλη να απευθύνει ένα χαιρετισμό και να παραμείνει για τις βραβεύσεις. Να καλέσουμε και τον Δημοτικό Σύμβουλο, τον κύριο Κουκιά Μάριο, να συνεχίσει τις βραβεύσεις εκ μέρους της κοινότητας. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε και εσάς και το Διοικητικό Συμβούλιο του Πολιτιστικού Συλλόγου τον Καμάρι για την πρόσκληση. Να σας συγχαρώ για τις δραστηριότητες σας, τις οποίες παρακολουθώ όσο μπορώ, άσχετα αν έρχομαι πάντα ή δεν έρχομαι. Έχουμε συζητήσει με τον Πρόεδρο κατ' επανάληψη τα προβλήματα του Συλλόγου και το κυριότερο το στεγαστικό, όπως ανέφερε απόψε και δημόσια. Προσπαθούμε σε αυτές τις δύσκολες περιόδους να κάνουμε το καλύτερο δυνατό. Να ευχηθούμε συνολικά στα παιδιά που αρίστευσαν, αλλά και σε όλα τα παιδιά να έχουν καλή επιτυχία. Όλοι γνωρίζουμε και δεν είναι τετριμένο να το λέμε ότι το μέλλον της χώρας μας, το μέλλον
της πρόοδου του χωριού είναι τα νέα παιδιά και να αποκτήσουν καλή παιδεία. Οι εποχές είναι δύσκολες, το ξέρουμε όλοι, και γι' αυτό πιστεύω ότι και ο δικός σας πολιτιστικός σύλλογος αλλά και όλοι οι πολιτιστικοί σύλλογοι στο νησί μπορούν σε αυτή τη δύσκολη περίοδο να προσφέρουν πάρα πολλά πράγματα. Σας ευχαριστώ και καλή επιτυχία στις εκδηλώσεις σας. Ο Δημοτικός Σύμβουλος, ο κ. Κουκιάς Μάριος, να απευθύνει χαιρετισμό και να παραμείνει για βραβεύσεις. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι και από μένα. Με τη σειρά μου θα ήθελα να χαιρετήσω την έναρξη του 7ου πολιτιστικού φεστιβάλ που πραγματοποιεί το Καμάρι στην Πασίδα, και μόνο ο αριθμός 7 μας κάνει να σκεπτόμαστε ότι σε λίγα χρόνια θα γίνει ένας θεσμός αυτό το φεστιβάλ. Ήδη έχει αποκτήσει βάση, φαίνεται και από την προσέλευση του κόσμου, και εύχομαι, όπως και ελπίζω, μένοντας αυτό το Διοικητικό Συμβούλιο το πάρα πολύ δυναμικό και πολύ δραστήριο δεμένο, ότι θα καταφέρει να το καταστήσει θεσμό για την περιοχή μας το Φεστιβάλ Πασίδας. Όσον αφορά τα παιδιά που βραβεύονται σήμερα, και το ότι είναι εδώ σήμερα να βραβευτούν σημαίνει ότι έχουν επιτύχει τους στόχους τους, κάτι που φαίνεται ότι είχαν αντίκρισμα και όλες οι προσπάθειες που καταβάλανε σε αυτό το έτος. Εύχομαι και στην πορεία οι στόχοι νέοι που θα θέσουν να είναι το ίδιο επιτυχής. Στους γονείς πολλά συγχαρητήρια, να είστε καλά, να τα χαίρεστε τα παιδιά και πάντα να τα καμαρώνετε με υπερηφάνεια. Συνεχίζουμε λοιπόν με Β' Γυμνασίου Κρεμαστής. Αρναουτάκη Φωτεινή Μαρία το Αγκοστίνο, 19 και 3/13. Αν δεν χειροκροτάτε δυνατά θα τραγουδήσω, Έτσι, μπράβο. Γιαννουρή Μαρία του Μιχαήλ, 19 και 8/13. Συνεχίζουμε. Κορκίδας Μιχαήλ του Κωνσταντίνου, 19 και 6/13. Τα νεύρα μου, τα χάπια μου, μια αυτή, δηλαδή δεν είσαι κόκαλο. Δεν θέλετε πουλάρι, Κιζάλας Παντελεήμων του Μιχαήλ, 19 και 8/13. Μαυρουδή Δέσποινα το Ανέστη, 20. Παπαγεωργίου Καθολική Εμμανουέλα του Γεωργίου, 18 και 10/13. Σκόνη Ειρήνη Δέσποινα του Νεκταρίου, 19 και 10/13. Δυστυχώς πολλές απουσίες έχουμε σήμερα. Πριν πάμε στη Γάμα Γυμνασίου Κρεμαστής, να κάνουμε μια παράκληση στους παρευρισκόμενους. Όταν τελειώσουν οι βραβεύσεις θα είναι τιμή για μας να παραμείνετε, να απολαύσετε την συναυλία της Φιλαρμονικής Ορχήστρας της Δημοτικής Ενότητας Πεταλούδων Ιαλισσού. Σας ευχαριστούμε. Συνεχίζουμε λοιπόν. Γεωργίου Κωνσταντίνος του Ιωάννη, 18 και 11/12.
Για Κωνσταυριανό Σταύρος του Αποστόλου, 19. Μαστροσάβας Γεώργιος του Θεοδόρου, 19 και 4 δωδέκατα. Πέλτσιος Κωνσταντίνος του Αχιλλέα, 19 και 1 δωδέκατο. Πού είναι ο Πέλτσιος? Πάτας Ιορδάνης, ο γιος μου, 19 και 3 δωδέκατα. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Κουκιά και τον κύριο Κυριακούλη, να καλέσουμε τον τοπικό σύμβουλο, τον κύριο Πάτα Ιωάννη και τον κύριο Σμαραγδίο Μανουήλ να απευθύνουν χαιρετισμό και να μείνουν για τις βραβεύσεις. Ο κύριος Μαραγδίου είναι επίτιμο μέλος του πολιτιστικού μας συλλόγου. Αγαπητές και αγαπητοί συγχωριανοί, εγώ δεν θα πω πολλά, τα είπαν οι προλαλήσαντες. Εγώ θα κάνω μόνο μια έκκληση. Μια έκκληση σε όλους σας, σε όλους τους Πασιδενούς, να προσέλθουμε και να γραφτούμε μέλη του πολιτιστικού μας συλλόγου Καμάρι. Το Καμάρι της Παστίδας. Πρέπει να το βοηθήσουμε όλοι. Σας ευχαριστώ και εύχομαι καλή επιτυχία. Καλησπέρα, καλό μήνα εύχομαι σε όλους. Καταρχήν θέλω να δώσω συγχαρητήρια στον Πρόεδρο και σε όλο το διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου. Συγχαρητήρια στα μέλη και σε όλους όσους εδώ εργαστήκαν έτσι επίμονα όλο αυτό το καιρό για να στηθεί όλο αυτό το αριστούργημα, θα λέγα εγώ. Κάθε χρόνο και καλύτερα, Πρόεδρε. Συγχαρητήρια. Εγώ με τη σειρά μου θέλω να δώσω πάλι τα συγχαρητήρια μου σε όλα τα παιδιά που βραβεύσανε. Εύχομαι καλή πρόοδο και εύχομαι και στα 100 και όχι μόνο να σταματήσουμε στον αριθμό 7 φυσικά. 100 όταν θα φτάσει στην ΕΠΑΛ και θα συνεχίζετε να υπάρχει. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Συνεχίζουμε λοιπόν τις βραβεύσεις. Β' Μουσικού Γυμνασίου, Σακάρη Άννα Ραφαέλα του Δρόσου, 19. Συνεχίζουμε. Α Λυκείου Κρεμαστής, Κοσμάς Σταύρος του Στέργου, 18 και 7 δέκατα. Άρισα είναι αυτό. Η γιαγιά μου είναι εκεί πέρα, τρώμε. Χατζικυριαζή Στέργος του Κυριαζή, 18 και 3 δέκατα. Β' Λυκείου Κρεμαστής, Πανταζής Ηλίας του Σπυρίδωνα, 19 και 8 δέκατα. Παπαγεωργίου Μαρία Νικολέτα του Γεωργίου, 18 και 1 δέκατο.
Γάμα Λυκείου Κρεμαστής, Μαυρουδής Λάζαρος στο Ανέστη, 18 και 1 δέκατο. Κάποια από τα παιδιά έχουν εισαχθεί σε ΑΗ και ΤΕΗ και γι' αυτό δεν βρίσκονται σήμερα εδώ. Και ολοκληρώνουμε τις βραβεύσεις Α Μουσικού Λυκείου Πανάγου Γεωργία του Κωνσταντίνου, 19. Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά, συγχαρητήρια στους γονείς, ειδικά αυτές τις δύσκολες ημέρες. Αυτά τα παιδιά αποτελούν φωτεινό παράδειγμα για όλους μας και γι' αυτό δεν πρέπει να σταματάμε να επενούμε αυτό το δύσκολο έργο που επιτελούν τα ίδια τα παιδιά και οι γονείς τους.